Καλωσορίζουμε τους αδελφούς μας από το Ματσούκι, από τον Δήμο Βορείων Τζουμέρκων, παρευρίσκεται ο κύριος Δήμαρχος Γιάννης Εντελές, ο Αντιδήμαρχος Κότσιας Γεώργιος, ο Λάνο Ρωσάκης, Δημοτικός Σύμβουλος, ο ιερέας του χωριού Ματσουκίου, Μακρύς Χρήστος, ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Ματσουκίου Λιβύιζα, Γρηγορίου Βασίλης, ο κύριος Μακρύς Αθανάσιος, μέλος του ΔΣ του Λεωγραφικού και Πολιτιστικού Συλλόγου. Εταιρεία Λεωγραφικής Τζουμέρκων. Συγγνώμη για τον λάθος. Από τον Δήμο των δικών μας της Καλαμπάκας παρευρίσκεται ο κύριος Σακελαρίου Δημήτρης, Δήμαρχος Καλαμπάκας, ο κύριος Βουλής Δημήτριος, Αντιπρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Τραγάκης Σταύρος, Αντιδήμαρχος του Δήμου Κλητέων, ο κύριος Κίμας Δημήτρης, Πρόεδρος Τοπικού Διαμερίσματος Αστροποτάμου, η κυρία Κουτούρη Ευαγγελία, υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων Περιφερειακής Ενότητας, εκπρόσωπος του Αντιπεριφερειάρχη μας κυρίου Μιχαλάκη Χρήστου, ο κύριος Δήμας Ιωάννης, πρώην Πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάβων και πρώην Πρόεδρος της ΚΑΤΑ, ο κύριος Παπαγεωργίου Αθανάσιος, υπεύθυνος των χορευτικών μας, ο κύριος Λαϊάκης Απόστολος, Πρόεδρος του Συλλόγου Άγιος Γεώργιος Αθηναίων, ο κύριος Κουστάβας Αθανάσιος, πρώην Πρόεδρος και επίτιμος Πρόεδρος της ΚΑΤΑ, ο κύριος Γιαννίτσης Γεώργιος, πρώην Πρόεδρος της ΚΑΤΑ, ο κύριος Γιαννίτσης Σοκράτης, πρώην Πρόεδρος της ΚΑΤΑ και ο κύριος Μανώλης Άγγελος, πρώην Πρόεδρος της ΚΑΤΑ. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Ευχαριστούμε όλους εσάς που σήμερα είσαστε μαζί μας. Ο κύριος Χαρόπουλος Ιωάννης, Δημοτικός Σύμβουλος στο Δήμο Καλαμπάκας και ο Πρόεδρος του Κλινοπού, κύριος Χρήστος. Θα καλέσω να έρθουμε στο βήμα ο Δήμαρχος Βορείων Τζουμέρκων, κύριος Εντελές, ο Δήμαρχος Καλαμπάκας, κύριος Σακελαρίου και ο κύριος Κίμας, Πρόεδρος του Τοπικού Αστροποτάμου. Ένα σύντομο χαιρετισμό θα μας απευθύνει τελική μας. Καλημέρα αγαπητοί συμπατριώτες, τζουμερκιώτες από την πλευρά της των Τεκάλων. Είναι μεγάλη η χαρά μας που ήρθατε σήμερα εδώ στο πολύ όμορφο χωριό σας και μας δόθηκε η ευκαιρία, τουλάχιστον σε μένα γιατί δεν το ήξερα, να γνωρίσω την σπουδαία πραγματικά ιστορία της περιεκτρευτικής αδελφότητας του χωριού σας, που αριθμεί φέτος 120 χρόνια και έχουμε μέσα από την καρδιά μου να τα χιλιάσει και ακόμα περισσότερο. Αξίζω συγχαρητήρια και στα δύο διοικητικά συμβούλια των δύο συλλόγων της Τζούρτας του Ματσουκίου που είχαν αυτή την πρωτοβουλία να αδελφοποιηθούν και να ενώσουν τις δυνάμεις τους, τις πολιτιστικές δυνάμεις τους για το καλύτερο της γενικότερης περιοχής. Από την δική μας πλευρά, από το Δήμο Βορείων Τζουμέρκων και είμαι βέβαιος και από το Δήμο Καλαμπάκας, θα έχουν αμέριστη την βοήθειά μας. Καλώς θα το βρήκαμε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσοχή. Χρόνια πολλά. Μια και εγώ τα είπα και χθες στην ίδια πλατεία που παρελθούσαμε εδώ. Έχουμε η αντιπροσωπή στην Ελληνική Κοπελίνα. Λίγο φωτογράφος, παιδάκια. Λίγο μέρος να καθίσω φωτογράφος. Μια και ο δικός σας σύλλογος, ο υπακούς τώρα σχέση με τον άλλον που είναι νεανίας, θα ζήσετε στις ταυτότητα στους πιο νεότερους για το καλό των δύο συλλόγων, για το καλό των δύο δήμων. Όπως είπε και ο Δήμαρχος του Μέρκων, σε πλευρά τα δικά μας, ότι χρειαστεί και είμαστε στη διάθεση για να πάμε μπροστά και να πάμε μπροστά την αποκρίση, διότι
ικανοποίηση. Απλά επισημοποιείται μία σχέση φιλίας και αγάπης που υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως ακούμε εμείς από τους παλιότερους τους δικούς μας και εσείς βέβαια θα ακούτε τους δικούς σας. Συγχαρητήρια. Εκ μέρους του Πολιτικού Συλλόγου του Μαυρικίου νιώθω χαρά, ιδιαίτερη χαρά και τιμή που έλαβε σε εμάς ως πλήρως να υπογράψουμε το Συμβόλαιο Μετροποίησης με τον Σύλλογο με την αδερφότητα της Future. Μια αδερφότητα που έχει σοβαρή πορεία πίσω της. Τα 120 χρόνια συλλόγου είναι μεγάλη υπόθεση για έναν σύλλογο που εμείς δεν το ξέραμε καν. Όταν μας είδατε το καταστατικότητα μια πρόσκληση, εκπλαγήκαμε. Και για τους σκοπούς που είχατε θέσει πριν 120 χρόνια, που πραγματικά τόσο κοντά μας ήταν άνθρωποι που βάζουν πριν τόσα χρόνια και τους σκοπούς. Οι σχέσεις του Μαυρικίου και του Future ήταν σε εμάς που έχουν περάσει στο DNA μας. Εγώ θυμάμαι ανέκαθεν τις δουλειές όλα τα κοστά αυτά τα χρόνια να περνάμε στον χωριό για κατάνυστο, να βρίσκουν κατάνυμα στα σπίτια μας, να έχουν να βρίσκουν γνωστούς φίλους, να μιλάνε, να ανταλλάσσουν απόψεις, να πίνουν ένα καφέ και μετά να πηγαίνουν στο μοναστήρι, να προσκυνάσουν μαζί της κρίσης, να ακούω ιστορίες από τους οργανούς μου, από τους γονείς μου, από τους συγγενείς μου, για τους μπουτσότες που τους φιλοξενούσαν εδώ πέρα όταν κουμπαλάγαν τα υλικά από 3 προγράμματα για να μεταμορφώσουν, να τα μεταφορτώσουν, να τα πάνε στο χωριό, να πω ιστορίες για τους οργανούς, τους φίλους μου και τους συγγενείς μου που πηγαίναν από τα Τρίκαλα για να μαζέψουν παπάκια και τους φιλοξενούσαν τις ζώτες στα σπίτια τους, να ερχόμαστε εδώ πέρα να κάνουμε το ποδόσφαιρο. Κάποιες φορές εμείς σαν νέοι του χωριού, το χωριό στο γήπεδο, γιατί δεν είχαμε και γήπεδο, και μετά θυμάμαι έναν αγώνα μεσοδιακό εδώ στο γήπεδο, στο ποτάμι κάτω, έναν αγώνα με πάθος, το ποδοσφαίρο, το γεννήσαμε το 3-2. Ήταν μια πολύ καλή ομάδα, ήταν πολύ καλή ομάδα, εδώ το γεννήσατε. Εσείς μας γεννήσατε το άμα στην παιδιά του χωριού, όταν επόμενα και το Μαναθήρι, το λαβαίνουμε και στείλαμε έναν αγώνα ποδοσφαίρο και μας γεννήσατε βέβαια πάντα, παρόλο που το κουρασμένοι τότε. Δεν ξέρω τι γινόταν η Παναγία είναι στο πολιτικό. Λοιπόν, θυμάμαι ιστορίες από τον πατέρα μου που ήταν και αδίση που βαλούσε πράγματα πάνω κάτω από το δρομολόγιο αυτό. Και σήμερα εδώ πιέζει και προτάνω με αυτό. Να μου λέει ότι έμενα στα σπίτια του Τζιωτών και άπαινε τα φορτία στις σπίτια και στις αποθήκες εδώ στην Τούρκια και δεν πληρώνανε τίποτα. Καμία φορά δεν παίρνανε χρήματα από εμάς, καμία φορά κανένας μας τους κόλλησε και πλήρωσε σε κανένα του ζώνη. Την φιλοξενία, το φαγητό, την αποθήκη, το ενίκιο, κανένας δεν έδωσε καμία φορά τίποτα. Αυτό κάτι λέει. Αυτό λέει πολλά για εμάς τους μαθητές. Λέει ότι είχαμε πάρα πολύ καλές σχέσεις σε αιώνες. Γι' αυτό και όταν έπεσε η ιδέα από πιο παλιά, από τη Μοναστηριακή Επιτροπή της Βίλιζας για την ανεκοποίηση και κάποιο μεγαλύτερο λιπονικό που κάνουν οι κύριοι της Βίλιζας του Μοναστηριού μας εδώ πέρα, και που κουβεντιάσαμε στο σύλλογο, κανένα από το χωριό δεν έφερε κατήρηση και όλοι το θεωρήσαμε ότι ήταν πολύ φυσιολογικό, σαν μια φυσική εξέλιξη αυτής της, μια επιστράκηση ακόμα σχέση με το χωριό χωριό. Γι' αυτό λοιπόν με πολύ μεγάλη χαρά δεχτήκαμε αυτή την πρόσκληση που μας παρουσίασε. Σας ευχαριστούμε ξανά. Έχουμε κάποιες προσφορές που σας κάνουμε στην πλακέτα μας, καταρχάς σαν σύλλογος, κάποια βιβλία που έχουν γράψει οι οργανοί μας και άλλοι για το μοναστήρι μας, κάτι για το χωριό, και κάποια τμήματα ημερολογίων από τον πολιτικό μας σύλλογο, και κάνουν καλάθι με τοπικά προϊόντα που κάνουν και οι οργανοί μας έμποροι και άλλοι παραγωγοί, και φυσικά το τσάι μας, το σύμφωνο μας, η Ρίνα Κίνες από το χωριό. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να περάσουμε καλά. Ευχαριστώ. Καλωσορίζω στο χωριό μας όλους τους μουσικότες. Είναι τιμή μας μεγάλη το παραβρίσκεστε σήμερα εδώ. Νομίζω
ευχόμαστε να περάσετε καλά και από εδώ και πέρα που θεωρούμε το κατλαβή, αλλά αδέρφια. Θα υπογράψουμε εδώ στην κόλλα, έτσι. Παρουσία των δημάτων. Άρα μου δίνει από ένα έτσι πιο επίσημα, αλλά με τον απλό κοινό, σε ένα πλήρη που είμαστε, θα υπογράψουμε λοιπόν. Δεν έχουμε την κοσίμο, έτσι. Η Δήμα και την ημερότητα. Σαν μάρτυρας και που μας φιλοξενεί στον δολοφονό, υπογράψει το συμβόλαιο. Πρόεδρε, δεν χρειάζεται τίποτα και την βρήκα μέσα. Δεν υπάρχει. Να έχετε καλή συνεργασία και πάνω πάντα να είστε αγαπημένοι και όλα θα πάνε καλά. Πλέον είμαστε αγαπημένοι. Να αλλάξουμε τα δώρα μας. Εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ. Για σε καλά, λοιπόν, τα προϊόντα μας θα ανταλλάσσουμε. Τα άγια μας τα αφήνουμε εδώ πάνω όλα. Εντάξει, το ίδιο αφήνουμε μόνο έτσι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν. Θα αλλάξουμε λοιπόν θέσεις. Οικονομήσαμε κύριε, εμείς οι κανέ πεθάναμε εδώ πάνω. Μας θυμάται να είστε καλά. Να είστε καλά. Εντάξει, εμείς έχουμε ανταλλάξει. Να πάμε να είστε καλά. Ένα μεράκι, ένας καημός που δεν είχαμε δρόμο. Ήμασταν αδέρφια και δεν το επισημοποιήσαμε. Σήμερα πράγματι γίνεται πραγματικά. Όσοι είμαστε εδώ, σας περιμένουμε όλους στη Βίλιζα το 17. Να γεννήσουμε μαζί μας, να προσφυλήσουμε την Παναγία μας, αν και έρχεστε, δεν λέμε, αλλά αν διπλασιάσετε την Παναγία του και διπλασιάσετε την Παναγία του, να είστε καλά πάντας, Παναγία και ό,τι
Thank you.
μάτι έβγαλε στην πόλη που με επέβαλε. Sapete, Marmara, Margarita, andiamo. Aku